εντάξει εγώ. Να είστε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Τελευταίοι και καλή μείνατε, για χάρη σας τώρα, πάμε! Βραδιά μένει στην ιστορία. Αυτό δεν είναι βαφτισία, αυτό είναι συναυλία. Και η Μαρινάνα τώρα που θα πω θα είναι προτελευταία. Και απόψε περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Συνεχίζω. Η Διαμάντη με ακούει? Διαμάντη, σήμερα έστειλες τους άντρες είσαι κόμμα, γιατί σου πάει πάρα πολύ το πράσινο το χρώμα. Κάθε σου ματιά είπα και φώναξα εγώ. Πως είναι σφαίρα πιστολιού και κάνει μπαμ και κάτω.